Ήρθε η ώρα, νομίζω, να γνωριστούμε. Είμαι ο Κυριάκος Αποστολίδης από την Οκήπου Σόντιο, στην Περαία Θεσσαλονίκης. Ήρθε η ώρα να δείτε και τη δική μου μουτσούνα, να μην βλέπετε μόνο τις συσκευές που ανεβάζω και τα reels, να γνωριστούμε, να ξέρετε με ποιον έχετε να κάνετε. Είμαστε ένα μικρό κατάστημα, όπως είπα, vintage ήχου και μεταχειρισμένο, δεν είναι όλα vintage, το οποίο ιδρύθηκε το 2022 στις 15 Ιανουαρίου. Εμείς αγοράζουμε και πουλάμε μεταχειρισμένες συσκευές ήχου, ηχεία, pick-up, κασετόφωνα, ραδιοενισχυτές, ενισχυτές. Αποφάσισα να βγω μπροστά στην κάμερα για να δείτε με ποιον έχετε να κάνετε, για να καταλάβετε ότι δεν είναι μόνο οι συσκευές που βλέπετε στα βίντεο, υπάρχουν άνθρωποι από πίσω που τα φροντίζουν, που τα συντηρούν, που τα επισκευάζουν, η τεχνική μας, εμείς που θα τραβήξουμε φωτογραφία, θα τα ανεβάσουμε, θα μας πάρετε τηλέφωνο. Όταν παίρνετε ένα τηλέφωνο να ξέρετε ότι μιλάτε με μένα, οπότε και αυτός ήταν ένας λόγος ο οποίος ήθελα να βγω να σας μιλήσω και από εδώ και πέρα θα το κάνουμε πολύ συχνά. Θα σας δείχνω πράγματα που έρχονται, πράγματα που υπάρχουν, το εργαστήριό μας όταν κάνουμε συντηρήσεις και διάφορα άλλα πράγματα. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι δείξανε μια εμπιστοσύνη σε ένα μικρό κατάστημα, σε έναν άγνωστο, δεν τον ξέρανε, δηλαδή από ανθρώπους από την Καλαμάτα, από το Γήθιο, από την Κρήτη, από το Ηρώδο, από τη Λευκάδα, προχθές από την Κέρκυρα, μας παίρνουν τηλέφωνο και μιλάνε με έναν άνθρωπο και τον οποίο δεν τον γνωρίζουν. Έχουν δει κάποια post στα Facebook, στο Instagram, στο TikTok, δεν τον γνωρίζουν, βλέπουν όμως μια δουλειά και του καταθέτουν λεφτά χωρίς καν να τον ξέρουν, για να του στείλει ένα πράγμα. Φυσικά, εμείς ως νόμιμη επιχείρηση, το σωστό και είναι υποχρέωσή μας να το στείλουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά καμιά φορά πρέπει να πεις και ένα ευχαριστώ γι' αυτό. Γιατί δεν είναι εύκολο να πεις στον άλλον πότε θα μου καταθέσει τα λεφτά και μετά θα σου στείλω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη. Θα τα λέμε από εδώ και πέρα. Μην ξεχνάτε, δύο πράγματα μετράνε σε αυτή τη ζωή, το χαλαρά και να ακούς μουσική.